Καλησπέρα σας. Πώς είστε? Καλά, μια χαρά εσείς. Χαίρομαι. Ήρθα για ένα αυτοκίνητο. Ωραία. Θα χρειαστούμε μια ταυτότητα και ένα δίπλωμα. Τέλεια. Σε αυτά είναι δικά σας. Είμαστε έτοιμοι και για το ταξίδι μας. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξυπηρέτησή σου. Αυτό είναι το αυτοκίνητό σας, αυτό είναι το κλειδάκι σας και η Enterprise σας εύχεται καλά να περάσετε και καλό δρόμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα καταρχάς. Καλημέρα. Να πάμε σε ένα βουνό. Να πάμε. Σκέφτομαι την Αράχοβα. Η Αράχοβα, χτισμένη στις πλαγιές του Παρνασσού, συνδυάζει τη γραφικότητα του παραδοσιακού χωριού με την ομορφιά της φύσης και τις πηγές που αναζωογονούν το τοπίο και τους επισκέπτες. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι μια χαρά. Είμαστε στο κέντρο του κόσμου, είμαστε δίπλα στους Δελφούς, είμαστε κοντά στην Αθήνα. Η θάλασσα είναι 20 λεπτά από εδώ. Εγώ το απόγευμα θα πάω για μπάνιο. Κι εγώ. Ναι, Πού θα λοιπόν, πάτε? Άγιο Ισίδωρο, η πιο καλή παραλία της Βιωτίας. Ένας ποιητής ντόπιος εδώ είχε γράψει ένα ποίημα από το λαιμό του Παρνασσού. Τη βλέπεις κρεμασμένη, σαν τη νυφούλα στην ποδιά, τη χρυσοκεντημένη. Και μετά λέει, αν αγναντέψεις και τη δεις, θα σε μαγέψει ξένε και άμα ρωτήσεις θα σου πούν Αράχοβα τη λένε. Απίστευτο. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Άγιε Ισίδωρε. Ερχόμαστε. Πηγαίνοντας στην παραλία του Αγίου Ισίδωρου, περάσαμε από τα όμορφα Αντίκυρα, ένα μέρος που αξίζει να το επισκεφτείς. Ένα όλες στην Enterprise. Το κάνω εγώ. Παγωτά! Ice cream. Το είπαμε και το κάναμε. Καλησπέρα. Θα θέλαμε ένα παγωτάκι. Τέλειο. Σε έφερα εδώ. Σοκ. Θα πάμε στις πηγές να τις δούμε. Okay. Στην καρδιά της Λιβαδιάς αναβλύζουν οι περίφημες πηγές της Κρίας, ένα μαγευτικό φυσικό τοπίο που συνδυάζει ιστορία, μύθο και ομορφιά. Δεν ξέρω, νομίζω σε γαληνεύει. Πιστεύω ότι κάθε φορά θα έρχομαι όταν επισκέπτομαι την Λιβαδιά.